Πλουμή Στέλλα. Είμαι εκτροφέας Yorkshire. Όπως βλέπετε ένα δείγμα, αυτή είναι η Έλφιν. Ασχολιέμαι πάρα πολλά χρόνια με τα Yorkshire. Είναι μια ιδιαίτερη φυλή, θα έλεγα. Καλόβολη, πολύ παιχνιδιάρικη, πολύ έξυπνη φυλή. Ήρθαν σε εμάς λόγω της κόρης μου. Η κόρη μου πλέον είναι στην ηλικία των 25. Και στην ηλικία των 5 χρονών, σε κάποιο περιοδικό, δεν θυμάμαι πλέον να σας πω την αλήθεια, είδε μια φωτογραφία από Yorkshire. Τώρα εδώ θα πω καλύτερα ότι η κόρη μου μεγάλωσε με ζώα, γιατί ανέκαθεν στην οικογένειά μας είχαμε σκυλιά, γάτες και γενικά πολλά ζωάκια. Οπότε ήταν πολύ ανοιχτή και πολύ δεκτική σε όλα αυτά και πολύ υπεύθυνο παιδί, θα έλεγα, και ήξερα ακριβώς πώς πρέπει να φερθεί σε ένα ζωάκι. Έτσι ξεκίνησαν όλα. Από εκεί και μετά, όταν ήρθε το πρώτο σκυλάκι στο σπίτι, η χαρά που νιώσαμε για αυτή τη φυλή και όλα αυτά μας τα έβγαλε τόσο αυθόρμητα, λόγω ότι είναι πολύ αγαπησιάρικα σκυλιά. Πραγματικά είναι πολύ αγαπησιάρικα σκυλιά. Και έτσι αποφασίσαμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε την εκτροφή, θα έλεγα. Παίρνοντας και ένα δεύτερο, μετά από πολύ ψάξιμο, μετά από αρκετό καιρό, γιατί θέλαμε να δούμε πώς θα πάει. Και μπορώ να πω ότι το καθυστέρησα και πάρα πολύ. Την εκτροφή είμαι σχεδόν νέα στο χώρο, άσχετα αν είχα πάρα πολλά χρόνια Yorkshire. Την ξεκίνησα πιο επίσημα το 19. Η ιστορία του Yorkshire είναι λίγο περίεργη. Τώρα τα βλέπουμε σαν σκυλιά της αγκαλιάς, να τα χαϊδεύουμε, να είναι του σπιτιού και όλα τα σχετικά. Δεν ήταν καθόλου έτσι όταν ξεκίνησε η φυλή. Καταρχήν η φυλή αυτή συγκεκριμένη δημιουργήθηκε από τον άνθρωπο και προέρχεται από Σκωτία, θα έλεγα, και όχι Αγγλία, γιατί οι πρώτοι που φέρανε τους προγόνους των Yorkshire Terrier ήταν οι Σκοτσέζοι, που κατεβήκαν στην μια κομιτεία της Αγγλίας στο Yorkshire, φέρνοντας μαζί τους πολλές φυλές από τεριέ. Εδώ να αναφέρω λίγο ότι το τεριέ στα λατινικά σημαίνει τέρα, το οποίο είναι γη. Δηλαδή σημαίνει κοντό σώμα σκυλιά που είναι πολύ χαμηλά στη γη, βαδίζουν στη γη. Από εκεί φυσικά και έχει πάρθει και το όνομα τεριέ. Σημασία των τεριέ, των Yorkshire Terrier. Τα σκυλιά αυτά τα φέραν οι φαντουργοί και βιοτέχνες που πήγανε στο Yorkshire για να δουλέψουν εκεί και σε θρακοριχεία και σε όποια δουλειά μπορούσαν φυσικά να βρουν οι άνθρωποι. Δημιουργήθηκαν για το εξής λόγο: να κυνηγάνε ποντίκια και βλαβερά τροχτικά τα οποία κυκλοφορούσαν μέσα στο σπίτι, μέσα στα ανθρακοριχεία, στις βιοτεχνίες. Αυτή ήταν η συγκεκριμένη τους ιδιότητα. Τα Yorkshire ήρθαν περίπου το 1800 με τη βιομηχανική επανάσταση. Όπως είπαμε, ο σκοπός τους ήταν να κυνηγάνε μικρό σώμα ζώο, κάτι το οποίο και μέχρι σε αυτές τις μέρες δεν το έχουν χάσει σαν ένστικτο. Ακόμα κυνηγάνε. Εγώ θα πω ότι το εξής, ότι πολλές φορές που πηγαίνουμε στο χωριό και θα συναντήσουμε εκεί διάφορα ζωάκια, σκατζόχυρους, ποντικάκια και όλα τα σχετικά, ναι, άμα το πάρουν χαμπάρι θα γυρίσουν να τα κυνηγήσουν, δεν θα τα αφήσουν σε ησυχία. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι το ένστικτο του κυνηγιού στα συγκεκριμένα σκυλιά υφίσταται ακόμα, δεν το έχουν χάσει.
Γύρω στα τέλη του 1800 παρουσιάστηκε το πρώτο Yorkshire σε έκθεση, ο οποίος θεωρείται και ο πατέρας των Yorkshire, ο Huddersfield Ben. Ήταν το πρώτο Yorkshire που παρεστήθηκε σε έκθεση και μπορώ να πω ότι σάρωσε σχεδόν όλα τα βραβεία. Στα λίγα χρόνια που έζησε, από το 1865 έως το 1871, έγινε σε αρκετές χώρες πρωταθλητής. Δυστυχώς σκοτώθηκε πέφτοντας από μια άμαξα σε πολύ νέα ηλικία, αλλά μπορώ να πω ότι θάμπωσε αρκετούς ανθρώπους και πολλοί άνθρωποι τότε διασημότητες άρχισαν να ξεχωρίζουν αυτά τα στυλιά και να έχουν όλοι στην αγκαλιά από ένα τέτοιο. Το Yorkshire είναι λίγο περίεργο στο ότι ακόμα ακριβώς δεν ξέρουμε από ποιες φυλές δημιουργήθηκε. Οι πιο επικρατέστερες είναι το Paisley Terrier και το Clydesdale Terrier, τα οποία προέρχονται από Σκωτία, αλλά πολλοί λένε ότι υπάρχει μέσα και το Maltese και άλλες φυλές των Terrier που φέρανε οι Σκοτσέζοι στην τότε εποχή στο Yorkshire. Είναι μια φυλή πολύ ενεργητική, χαρούμενα στυλιά, πολύ έξυπνα, με μεγάλη αυτοπεποίθηση. Όσο μπόι τους λείπει και όσο ύψος τους λείπει, τόσο το έχουν σε θάρρος και αυτοπεποίθηση. Η συγκεκριμένη φυλή θα έλεγα ότι δεν έχει ιδιαίτερα προβλήματα υγείας. Είναι πάρα πολύ λίγα. Και με μια πολύ καλή προσοχή από εμάς, ζει αρκετά χρόνια, γύρω στα 15 με 17 χρόνια. Έχω τύχει να γνωρίσω και στο Yorkshire, το οποίο έχει ζήσει και μέχρι 19 χρονών. Θα έλεγα ότι υπάρχουν προβλήματα στη φυλή αν επιλέξουμε ένα στυλάκι το οποίο δεν προέρχεται από γονείς οι οποίοι είναι καθαρόαιμοι. Και εδώ θα έλεγα ότι το pedigree είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μπορούμε να ξέρουμε τους γονείς, τους παππούδες και τους προγόνους του σκυλιού. Οπότε μπορούμε να επισημάνουμε κάποια χαρακτηριστικά τους και να ξέρουμε φυσικά το πώς θα εξελιχθεί και το δικό μας το ζώο. Αλλά υπάρχει και η αντίθετη πλευρά, θα έλεγα. Τα σκυλάκια τα οποία προέρχονται από γονείς οι οποίοι δεν είναι καθαρόαιμοι, και αυτά σε εισαγωγικά είναι από puppy mills, τα οποία είναι καθαρά εμπόριο σκύλων, που εκεί δεν μπορείς να προβλέψεις το σκυλί που θα σου έρθει πλέον στο σπίτι σου, το τι προβλήματα θα σου βγάλει υγείας και το κατά πόσο θα είναι ένα σκυλάκι χαρούμενο, δυνατό και έξυπνο, ειδικά ο χαρακτήρας του. Μπορεί να είναι ένα σκυλί φοβικό, γιατί το Yorkshire δεν θεωρείται σκυλί φοβικό. Και εκεί θέλει πολύ μεγάλη προσοχή το πώς θα επιλέξουμε το σωστό ζώο για το σπίτι μας. Θα έλεγα ότι οι άνθρωποι που επιλέγουν το Yorkshire είναι και άνδρες και γυναίκες. Και σε μεγάλης ηλικίας και σε μικρής ηλικίας. Γιατί το Yorkshire είναι ένα σκυλί το οποίο προσαρμόζεται πάρα πολύ εύκολα σε όλους τους τρόπους ζωής που έχουμε. Είτε μένουμε σε ένα μικρό σπίτι, είτε μένουμε σε ένα μεγάλο σπίτι, είτε ακόμα είμαστε και ταξιδιώτες στο δρόμο, θα έλεγα. Ακόμα και αυτό. Το μόνο που θα έλεγα ότι ενδιαφέρει το Yorkshire είναι να είναι μαζί με τον κηδεμόνα του. Προσαρμόζεται σε όλες τις καταστάσεις, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Του αρέσουν και οι μεγάλες βόλτες, αλλά του αρέσει να μένει και στο σπίτι και απλά να παίζει και να βγάζει την ενέργειά του. Οι ανάγκες του από τροφή θα έλεγα ότι δεν είναι απαιτητικές, δεν είναι πολύ μεγάλες, γιατί είναι ένα μικρόσωμο σκυλάκι. Απλά όταν θα επιλέξουμε αυτή τη φυλή θα κοιτάξουμε να πάρουμε μια πολύ καλή τροφή για να καλύπτει και όλες τις ανάγκες στην υγεία του ζώου. Από εκεί και μετά οι ιδιαιτερότητες στο Yorkshire μπορούμε να τα αφήσουμε είτε με μακρύ μαλλί,
είτε αν δεν έχουμε χρόνο να το κουρεύουμε. Συνιστάται όταν θέλουμε να έχει μακρύ μαλλί κάποια ιδιαίτερα επαγγελματικά προϊόντα, καλά προϊόντα και το απαραίτητο σχεδόν καθημερινό βούρτσισμα για να έχει την λία μεταξένια υφή που έχει το τρίχωμά του και φυσικά να είναι υγιές το τρίχωμά του. Από εκεί και μετά οι υπόλοιπες ανάγκες του ως προς τη βόλτα του δεν είναι πολύ απαιτητικές. Το Yorkshire μπορεί να βγει και μία φορά την ημέρα ή και δύο. Εξαρτάται το χρόνο που θα διαθέσουμε εμείς. Μπορούμε να κάνουμε και μεγάλη βόλτα μαζί του, μπορούμε να κάνουμε και μια μικρή βόλτα μαζί του. Το Yorkshire μπορεί να εκτονωθεί και μέσα στο σπίτι με το παιχνίδι. Οπότε δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να βγει και έξω. Απλά αν δεν το βγάλουμε έξω, εκεί χάνουμε λίγο την κοινωνικότητα του ζώου που είναι απαραίτητη για αυτό το ζώο. Και για κάθε ζώο, όχι μόνο για την συγκεκριμένη φυλή. Από τη στιγμή που άρχισα να ασχολούμαι με τα Yorkshire λίγο πιο επίσημα, κατάλαβα πολλά περισσότερα. Μπήκα λίγο πιο βαθιά, θα έλεγα, στο χώρο της συγκεκριμένης φυλής και να δω πολλά περισσότερα το τι έπρεπε να κάνω, το πώς έπρεπε να συμπεριφερθώ στα ζώα μου και το πώς έπρεπε να τα εκπαιδεύσω. Ακόμα και για το τρίχωμά τους, το πώς θα καταφέρω να κρατήσω υγιές και να μεγαλώσω το τρίχωμά τους. Αυτό εδώ θα έλεγα ότι με γεμίζει και μου αρέσει πάρα πολύ, με χαλαρώνει και με ηρεμεί. Μου βγάζει ωραία συναισθήματα, ιδιαίτερα ηρεμίας θα έλεγα, ιδιαίτερα ηρεμίας. Θα έλεγα ότι πλέον έχω αλλάξει κι εγώ πάρα πολύ σαν άνθρωπος. Πιάνω τον εαυτό μου να είναι πλέον λίγο πιο σεμνός, πιο συμπονητικός, ακόμα και απέναντι στους συνανθρώπους μου. Πολύ πιο ήρεμη θα έλεγα και πιο χαλαρή. Δεν υπάρχει πλέον τόσο πολύ μεγάλο άγχος στη ζωή. Και όλα αυτά μπορώ να πω ότι οφείλονται πάρα πολύ σε αυτά τα ζώα, πάρα πολύ. Και μπορώ να πω ότι με καταλαβαίνουν και όλοι αυτοί που έχουν κάποιο ζωάκι, νιώθουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είμαι η Λένα και αυτός εδώ είναι ο Καλίκο. Ήρθε στη ζωή μου πριν 2,5 χρόνια γιατί πολύ απλά ήθελα να δώσω κάπου αγάπη. Ο λόγος που επέλεξα τον Καλίκο είναι γιατί τα Yorkshire έχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά λόγω της εξυπνάδας τους και ότι εκπαιδεύονται πάρα πολύ εύκολα. Και ο συγκεκριμένος είναι πάρα πολύ με τα χάδια. Έχει έναν έρωτα. Παρόλο που είναι μικρός, όταν πρέπει να επιβληθεί, επιβάλλεται μια χαρά στο χώρο του. Για το λόγο βέβαια που κατέληξα στα Yorkshire είναι ότι επειδή είναι υποαλλεργικά και λόγω του ότι έχω και εγώ πολλές αλλεργίες και συνίσταται, και σε αυτό με βοήθησε και η Στέλλα η φίλη μου, η κυρία Στέλλα Πλουμή, που εξειδικεύεται στα Yorkshire, η επιλογή ήταν ακόμη πιο εύκολη για να διαλέξω τον Καλίκο.
Επειδή είναι ένα σκυλάκι πάρα πολύ χαβιάρικο, δεν είχαμε πολύ πρόβλημα στο σπίτι στο πώς θα προσαρμοστούμε, γιατί ο καθένας ναι μεν ήθελε το χώρο του και το χρόνο του, αλλά τα βρίσκαμε πολύ στα χάδια. Οπότε, όταν εγώ θέλω αγάπη να δώσω και αυτός να την εισπράξει, κατευθείαν στην αγκαλιά μου. Το πιο ωραίο συναίσθημα είναι όταν γυρνάω από τη δουλειά κουρασμένη, που με περιμένει πώς και πώς, και είναι αυτό που λέμε η ανακουφιστική αγκαλιά. Το χάδι που περιμένει και αυτός και εγώ. Η χαλάρωσή μου κυρίως. Είναι ιδιαίτερα κοινωνικός, οπότε δεν είχαμε θέμα και στις βόλτες. Του αρέσουν πολύ τα παιδάκια, το παιχνίδι. Είναι αγαπησιάρης και με τον έξω κόσμο και με τον έσω κόσμο του σπιτιού. Και στο σπίτι όποιος έρχεται τον καλοδέχεται και θέλει κυρίως παιχνίδια και αγκαλιές. Και είναι και λίγο φαγανός, και ας μην του φέρετε. Ο Καλίκο για μένα είναι τα πάντα. Κυριολεκτικά δεν μπορώ χωρίς αυτόν, διότι η καθημερινότητά μου περιτριγυρίζεται γύρω από αυτόν. Άγχος για το πότε θα φάει, πότε θα κοιμηθεί, πότε θα πάμε τη βόλτα. Ευτυχώς είναι πολύ υπάκουος και πολύ καλόβουλος, γιατί τα βρίσκουμε. Ένα χαρακτηριστικό του είναι ότι όταν έρχομαι στο σπίτι με περιμένει στην πόρτα για να με υποδεχτεί. Του αρέσουν πάρα πολύ οι βόλτες και τα παιδάκια, και όταν είμαστε έξω στις βόλτες όπου δει παιδάκι και χάδια είναι πρώτος, και στις αγκαλιές και στα παιχνίδια με τα παιδάκια. Είναι πάρα πολύ κοινωνικός και είναι μια γλύκα, πολύ απλά. Τα συναισθήματα που μου βγάζει εμένα ο Καλίκο προσωπικά, και πιστεύω ότι όλοι όσοι έχουν σκυλάκια, Yorkshire κυρίως, γιατί είναι πάρα πολύ χαβιάρικα και συντροφιάς, και πιστεύω ότι υπάρχει μια σχέση ζωής. Γιατί εκτός από αγαπησιάρικα καταλαβαίνουν τα πάντα, και δεν μπορώ να φανταστώ πώς θα ήταν αν δεν τον είχα επιλέξει να είναι στη ζωή μου.